Θα συναντήσει την Κατερίνα Κρομιδάκη, μη στάζει δηλητήριο συνάδελφο, που είναι κοντά μας, η οποία θα μας δείξει πώς θα φορέσουμε σωστά το δερμάτινο τζάκετ. Περάστε, Θεά. Έλα κάθε φορά, μα κάθε φορά. Καλώς ήρθες. Καλημέρα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Καλημέρα. Σήμερα έχουμε ένα πολύ ωραίο θέμα και πολύ δυνατό. Έχουμε το δερμάτινο τζάκετ. Που όλες οι γυναίκες έχουμε στην καρταρόμπα μας σίγουρα. Και είναι το trend του χειμώνα, να πούμε, με το συγκεκριμένο κόψιμο τουλάχιστον. Αυτό το biker, το motorcycle, όπως ονομάζεται. Εν πάση περιπτώσει, ξεκινάμε να δείξουμε τους βασικούς μας συνδυασμούς. Αυτούς που έχω επιλέξει εγώ και θεωρώ τους καλύτερους, τέλος πάντων. Ωραία. Παίρνουμε το skinny παντελόνι. Είναι αυτό που φοράω και εγώ, βέβαια. Ξεκινάμε ουσιαστικά από μια πρωινή εμφάνιση. Πρωινή. Αυτό είναι για όλη την ημέρα. Καλύπτει δηλαδή όλη την ημέρα ανάλογα με τα αξεσουάρ που θα βάλουμε. Όπως το έχω συνδυάσει με ένα απλό t-shirt, νομίζω ότι είναι πολύ βολικό και ταιριάζει και με το ύφος του συγκεκριμένου μπουφάν. Μπορούμε τώρα, αναλόγως τα αξεσουάρ, δηλαδή για κάθε μέρα το βάζουμε με ένα μποτάκι σαν και αυτό. Αν θέλουμε να το βάλουμε για βράδυ, κατευθείαν αλλάζουμε παπούτσι και μπορούμε να βάλουμε αυτό που είναι πολύ εντυπωσιακό και ταιριάζει με το όλο στυλ και το όλο κόνσεπτ. Για τα κορίτσια τώρα που έχουν περισσότερα κιλά και θέλουν να βάλουν το παντελόνι αυτό, για να μην έχουμε πρόβλημα να κολλάει στην περιφέρεια και να τις δείχνει άλλο τόσο, ας επιλέξουν πιο σκούρα χρώματα, παραδείγματος χάρη τέτοιου τύπου, και θα μπορούσαν από πάνω να βάλουν ένα top φόρεμα σαν και αυτό, ώστε να τους κρύψει η περιφέρεια και τα πλαϊνά. Και επειδή είναι αέρινο έτσι και αλλιώς, όταν θα περπατάνε θα έχει πάρα πολύ κίνηση, οπότε δεν θα εστιάζει κάπου. Και θα δείξει πολύ ωραία το πόδι, πολύ κομψό με ένα ψηλό παπούτσι και από πάνω δεν θα κολλάει πουθενά. Άρα μπορούν να το φορέσουν το skinny jean, αρκεί να βάλουν κάτι πιο καλυπτικό πάνω από την περιφέρεια. Ναι, να μην κολλάει, Και αν βάλουν ένα ωραίο κόσμημα, ένα εντυπωσιακό κόσμημα, κατευθείαν το μάτι θα τραβήξει θα πάει στο κόσμημα και στο κόψιμο του ρούχου. Οπότε φεύγουν από τα σημεία που δεν θέλουμε να δείξουμε. Κλείνουμε το skinny. Και πάμε σε έναν πρωτότυπο συνδυασμό, ο οποίος είναι η φόρμα. Το παντελόνι φόρμας. Το παντελόνι φόρμας το συγκεκριμένο. Κάτι πιο casual δηλαδή. Ναι, είναι εντελώς casual, ναι, το οποίο δεν θα μπορούσαμε να το σκεφτούμε βέβαια να το βάλουμε με δερμάτινο τζάκετ, καθότι πολλές γυναίκες, πολλές κοπέλες μου λένε ότι είναι πολύ πρόχειρο. Δεν είναι πρόχειρο, αρκεί να φορεθεί με τα κατάλληλα αξεσουάρ. Δηλαδή το συγκεκριμένο, επειδή είναι και η γραμμή του έτσι και δεν είναι πολύ φαρδί, κολακεύει ούτως ή άλλως πολλά σώματα. Αν βάλουμε από πάνω ένα μπλουζάκι τέτοιου τύπου, όπως το βλέπουμε εδώ πέρα, και ένα κόσμημα, είναι ιδανικό για το συγκεκριμένο. Δηλαδή κάνουμε ένα look φανταστικό για όλη τη διάρκεια της ημέρας και με ένα παπούτσι σαν και αυτό εδώ. Πιο αθλητικό. Πιο αθλητικό. Είμαστε καλυμμένες και μας καλύπτει ούτως ή άλλως, δηλαδή μέχρι το απόγευμα να μπορούμε να κυκλοφορήσουμε άνετα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θα μπορούσαμε να το φορέσουμε ίσως και με κάποια μακριά φούστα. Ναι, δηλαδή πέρα από τα παντελόνια. Είναι το επόμενο look που θα δείξουμε, μακριά φούστα. Και πάμε εδώ. Λοιπόν, πάμε στη μακριά φούστα με το μπλουζάκι. Η μακριά φούστα είναι το trend του χειμώνα και αυτή. Θα κάνουμε ένα αφιέρωμα στις φούστες γενικότερα, η οποία όμως έχει ένα μειονέκτημα. Θέλει ψηλές κοπέλες, δηλαδή είναι απαγορευτικές για τις κοπέλες πιο κοντές, με 3 αναστήματος και κάτω. Ναι, δηλαδή. βέβαια υπάρχουν τα ψηλά τακούνια, αλλά αν την προτείνουμε σε καθημερινή βάση, αν και ούτως ή άλλως είναι πιο βραδινή, σαν look βγαίνει λίγο πιο βραδινό. Δηλαδή θα το έβαζα απόγευμα βράδυ, δεν το πρότεινα για πρωί. Βέβαια συγκεκριμένη είναι και πιο βαριά λόγω υφάσματος. Υπάρχουν και πιο αέρινα υφάσματα. Αν όμως σε γυναίκες με καμπύλες έτσι λίγο πιο πολύ, πιο ζουμερές. Είναι ιδανική. Γιατί οι γυναίκες που έχουν το μεσογειακό σωματότυπο, οι Ελληνίδες που η κατά πλειοψηφία είναι μεσογειακό σωματότυπός τους, έχουν λεπτή μέση και έχουν περιφέρεια. Αυτή κολακεύει γιατί δεν δείχνει πόδι και δεν κολλάει πάνω στο σώμα. Και κολακεύει τη μέση. Αν τώρα έχουμε πρόβλημα στη μέση, ας τις αποφύγουμε γιατί θα μας δείχνει άλλες τόσες. Αν βάλουμε από πάνω ένα μπλουζάκι σαν και αυτό, πάλι με ένα εντυπωσιακό κόσμημα, κάνουμε ένα πολύ ροκ αποτέλεσμα, το οποίο ταιριάζει με το δερμάτινο τζάκετ εδώ πέρα που έχουμε και δείχνει πολύ ξεχωριστό. Και σε αυτό τι παπούτσι θα τέριαζε πιο σωστά, πιο καλά? Σε αυτό θα τέριαζε ή μια γόβα σαν και αυτή, που ούτως ή άλλως θα την καλύπτει η φούστα, αλλά είναι ωραία, είναι εντυπωσιακή, γιατί δεν θα φαίνεται πάρα πολύ, ώστε δεν θα κάνει τρομακτική... Δεν θα φαίνεται άσχημα στο μάτι, τέλος πάντων. Επειδή είναι καλύπτει φούστα. Και για κάτι πιο απογευματινό, να μην πάμε στο τακούνι. Να βάλουμε μποτάκι. Αυτό το μποτάκι που έχουμε. Ή το άλλο το μποτάκι με το πολύ ψηλό τακούνι που έχω εκεί. Αν θα το δείξουμε πιο χοντρό, δεν είναι το στιλέτο η γόβα. Ναι, αλλά θα πρότεινα καλύτερα flat ή ψηλή γόβα. Νομίζω ότι είναι καλύτερο. Απλά το επισημαίνω δεν είναι για κοπέλες με πολύ κοντές. Κοντές. Λοιπόν,
Όχι τίποτα άλλο, θα χρειαστούν και πολύ για να την κοντίνουνε τη φούστα. Δεν θα δείξει όπως πρέπει. Γι' αυτό το λέω. Και η τελευταία μας επιλογή. Τελευταία μας επιλογή είναι το κοντό φόρεμα ή κοντή φούστα. Θα δείξουμε και φόρεμα και φούστα. Θα αφήσω και εγώ αυτά εδώ. Να μην τα κρατάω. Λοιπόν, ας εστιάσουμε στο φουστάκι που το προτιμώ. Αυτό είναι ένα φουστάκι πολύ εντυπωσιακό. Λόγω του ότι είναι κοντό, δεν θα μπορούσε να το βάλει άνετα κάποια κοπέλα να κυκλοφορήσει πρωί στο δρόμο, γενικότερα. Αλλά για απόγευμα βράδυ πάλι το θεωρώ ιδανική επιλογή. Με ένα μπλουζάκι από πάνω, πολύ απλό, που όλες έχουμε στην τουλάπα μας. Ναι. Και αυτό βέβαια είναι αρκετά οικονομικό. Αλλά ένα τέτοιο μπλουζάκι σίγουρα μας βρίσκεται και με το δερμάτινο αυτό μπουφάν είναι εξαιρετικό. Μόνο μια συμβουλή, μην βάλετε, αν αποφασίσετε να βάλετε καλσόν, μην βάλετε λεπτό καλσόν. Δεν θα δείχνει καθόλου ωραία και δεν είναι ανικό και δεν ταιριάζει με αυτό το στυλ. Αυτό το στυλ θα ήθελε οπάκ καλσόν. Ή αλλιώς γυμνό πόδι. Ή αλλιώς γυμνό πόδι. Τουλάχιστον όσο επιτρέπει ο καιρός. Και θα μπορούσαμε να συνδυάσουμε αυτό το μποτάκι. Το οποίο ναι, είναι πιο χοντρό, αλλά είναι για πιο. Για να το βάλω εδώ στην κούκλα μας. Αυτό. Νομίζω ότι είναι ιδανικό, ειδικά για πιο νεαρές ηλικίες, για κοπέλα κάτω των 30-35. Αλλιώς μια πιο μεγάλη σε ηλικία. Θα μπορούσε να βάλει ένα οποιοδήποτε φόρεμα, απλό. Παραδείγματος χάρη κάτι σαν και αυτό, το βλέπουμε και εδώ πέρα, με ένα μποτάκι και είναι ντυμένη. Δηλαδή είναι τόσο απλή η λύση. Απλά εστιάζουμε στα αξεσουάρ. Δηλαδή αυτό το συγκεκριμένο σακάκι στην καθημερινότητα θα μπορούσαμε να βάλουμε, να το συνδυάσουμε μια τέτοια τσάντα, ώστε να είναι εντυπωσιακό. Να αποφύγουμε μόνο τα κραυγαλαία χρώματα. Επειδή είναι μαύρο, να είμαστε λίγο πιο συγκρατημένες και επειδή έχει αυτό το κόνσεπτ, να είμαστε λίγο πιο συγκρατημένες στις επιλογές μας. Πολύ ωραία. Άρα έχουμε πολλές επιλογές να φορέσουμε το δερμάτινο τζάκετ μας όλο το χειμώνα, από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ακριβώς. Με πολλούς συνδυασμούς. Με πολλούς συνδυασμούς. Και να θυμόμαστε ότι αυτό που αναβαθμίζει πολύ το ντύσιμο είναι τα κοσμήματα. Δηλαδή, βάζετε ένα απλό φανελάκι, ένα t-shirt, αλλά με ένα σκουλαρίκι εντυπωσιακό ή με ένα κολλιέ πολύ εντυπωσιακό, όπως δείξαμε και πριν, αναβαθμίζετε το ντύσιμό σας χωρίς να. Και αμέσως το κάνουμε πιο εντυπωσιακό και πιο βραδινό. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Να είστε καλά, θα τα ξαναπούμε.